ανθρωπολογία που ήρθε προς ψήφιση σήμερα στη Βουλή σε νομοσχέδιο του Υπουργείου Παιδείας και βάζει στην ίδια μέρα εκπαιδευτικούς γενικής παιδείας με εκπαιδευτικούς ειδικής αγωγής προκαλεί οξέτατες αντιδράσεις από τους αποφύτους των πανεπιστημιακών τμήματων ειδικής αγωγής που επί 15 χρόνια ζουν σε εργασιακή ομοιρία. Κανένας με πανεπιστημιακό τίτλο, που στο πανεπιστημιακό τίτλο από εκεί απορρέουν τα επαγγελματικά του δικαιώματα, δεν έχει έρθει σε αυτή την κατάσταση. Έχουν τεράστια ευθύνη. Συμβαίνει εδώ και χρόνια και απαιτούσα από μια αριστερή κυβέρνηση να ενσκύψει στο θέμα. Είμαστε έξαλλοι. Αυτό το θέμα πρέπει να αναδειχθεί. Γονείς θίγονται. Εμφανίζονται ως ειδική παιδαγωγή. Μόνο εμείς είμαστε ειδική παιδαγωγή και το ΠΑΜΑΚ. Να παραιτηθεί ο Καρσιανός. Να παραιτηθεί. Σήμερα το πρωί οι φοιτητές, απόφοιτοι και αναπληρωτές εκπαιδευτικοί από την ειδική αγωγή έκαναν συγκέντρωση διαμαρτυρίας έξω από τα γραφεία της Διεύθυνσης Πρωτοβάθμιας Εκπαίδευσης, ζητώντας την απόσυρση της τροπολογίας που τους φέρνει, όπως λένε, όλο και πιο μακριά από μόνιμες θέσεις στις σχολικές αίθουσες. Το πτυχίο μας, 4 χρόνια πτυχίο, ουσιαστικά δεν έχει καμία ισχύ. Υποβαθμίζεται η εκπαίδευση των ατόμων με ειδικές ανάγκες. Και άτομα αναπληρωτές ειδικής αγωγής, απόφοιτοι του Πανεπιστημίου του Βόλου και της Μακεδονίας, με προϋπηρεσία 15 ετών, μπορεί να βρίσκονται στους πίνακες κάτω από αναπληρωτές με μεταπτυχιακά και διδακτορικά. Προφανώς και δεν θα το αφήσουμε έτσι. Είμαστε μια μεγάλη μερίδα ατόμων. Βασικά είμαστε καθαρά ειδικής αγωγής εδώ στο Βόλο, το μοναδικό τμήμα καθαρό ειδικής αγωγής. Απαιτούμε να αναγνωριστούν τα δικαιώματά μας. Δεν γίνεται 4 χρόνια πλήρης κατάρτισης πάνω σε αυτό το τομέα να εξισώνονται με μεταπτυχιακά, με σεμινάρια 2 εβδομάδων ή 1 μήνα. Και πάνω απ' όλα να σκεφτούμε και αυτό, ας κοιτάξουμε λίγο και τις ανάγκες των παιδιών. Των παιδιών με αναπηρία και ειδικές εκπαιδευτικές ανάγκες. Διεκδικούμε τα κεκτημένα των αγώνων μας, υπερασπιζόμαστε το μέλλον των ονείρων μας. Από την ένταξη εκπαιδευτικών γενικής παιδείας και ειδικής αγωγής στον ίδιο πίνακα πρόσληψης στήγονται οι πτυχιούχοι ειδικής αγωγής που θα βλέπουν να καταλαμβάνονται θέσεις σε ειδικά σχολεία από εκπαιδευτικούς γενικής παιδείας οι οποίοι έχουν απλώς παρακολουθήσει σεμινάρια των 100 ωρών στην ειδική αγωγή. Όλα αυτά τα χρόνια οι ειδικοί παιδαγωγοί είμαστε σε ένα καθεστώς ομοιρίας, καθώς στην ουσία αναπληρώνουμε τους ίδιους μας εαυτούς. Ο χώρος της ειδικής αγωγής έχει καταδυναστεί τα τελευταία χρόνια με ένα σωρό τροπολογίες που προσπαθούν να απαξιώσουν το πτυχίο. Αποκορύφωμα αυτής της προσπάθειας είναι η νέα τροπολογία, όπου στην ουσία προσπαθεί να εξισωθεί ο βασικός τύπος σπουδών με μεταπτυχιακά, με ό,τι αυτό συνεπάγεται. Εμείς είμαστε εδώ πέρα δυναμικά, προσπαθούμε να μην περάσει την τροπολογία, γιατί φέρνει ένα σωρό δυνάγκα την ποιότητα της εκπαίδευσης στους μαθητές με εκπαιδευτικές ανάγκες, υποβαθμίζοντας την εκπαίδευσή τους. Το πρόβλημα της παιδείας είναι πρόβλημα της κοινωνίας. Θα πρέπει όλοι οι πολίτες να αγκαλιάσουν όλα αυτά τα παιδιά που σήμερα διεκδικούν δικαίωμα στο δημόσιο σχολείο, που για 15 ολόκληρα χρόνια διδάσκουν σε όλες τις σχολικές μονάδες του νομού μας και όχι μόνο της Ελλάδος και δεν διορίζονται. Το Υπουργείο Παιδείας θα πρέπει να προχωρήσει άμεσα σε διορισμούς εκπαιδευτικών ειδικής αγωγής. Να σημειωθεί ότι από το 2002 έως το 2008 οι απόφοιτοι των πανεπιστημιακών τμήματων ειδικής αγωγής κάνουν τα χαρτιά τους για συμμετοχή σε διαγωνισμό στο ΑΣΕΠ και διορισμό στην εκπαίδευση. Ωστόσο, όπως καταγγέλουν, η πολιτεία αρνείται τη συμμετοχή τους στο διαγωνισμό. Η νέα τροπολογία βάζει πάλι τα μεταπτυχιακά και διδακτορικά σε κοινή θέση με τους εκπαιδευτικούς που έχουν βασικό πτυχίο. Βάζει ακόμη και εκπαιδευτικούς χωρίς σπουδές στην ειδική αγωγή, αλλά μόνο με περιπηρεσία, καταγγέλουν οι φοιτητές. Μέχρι τώρα, παντού σε όλο το δημόσιο, ο βασικός τίτλος σπουδών ήταν το μοναδικό προσόν επιλογής διορισμού. Τώρα το ανατρέπει και το κάνει γιατί έχει συνταυτιστεί, δεν υπάρχει άλλη λογική, με τα μεγάλα οικονομικά συμφέροντα που λιμένονται χώρους πανεπιστημίων, χώρους σεμιναρίων και εξαναγκάζουν τους εκπαιδευτικούς, ένα φτωχό κομμάτι του ελληνικού λαού και το οποίο είναι υποαμοιβόμενο, να αναζητά προσόντα σε τιμές εξωπραγματικές πολλών χιλιάδων ευρώ. Αυτό είναι απαράδεκτο. Το Υπουργείο Παιδείας πρέπει άμεσα να αποσύρει την τροπολογία και να προχωρήσει σε ένα νέο σύγχρονο θεσμικό πλαίσιο για ολόκληρο το χώρο της ειδικής αγωγής.